ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία όρθια ακούσουμε του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Το πνεύμα σου. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσκομε. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Διαγενωμένου του Σαββάτου Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη ηγόρασαν αρώματα ειν ελθούσε αλήψωση των Ιησούν. Κυρίαν πρωί της μιας Σαββάτου έρχονται επί των μνημείων αναντίνατος του ηλίου και έλεγον προς εαυτάς η αποκηρύσει μην των λύτων εκ της θύρας του μνημείου και αναβλέψασε θεωρούσιν ότι από και κύλιστε ο λύτος ήγαρ μέγα σφόδρα και εισελθούσε εις των μνημείων είδον εανείς των καθήμενων εν της δεξής περιμετρημένος στολήν λευκή και εξεταντίστησαν. Ο δε λέγει αυτές μη εκταμβήστε Ιησούν ζητείτε των Ναζαρινών των εσταυρωμένων ηγερθή ουκ εστινόδε. Είδε ο τόπος όπου έτυχαν αυτόν αλληπάγεται είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο ότι προάγει μας στη Γαλιλαία. Εκεί αυτόν όξεστε καθώς υπέρ ημίν και εξελθούσε ταχύ έφυγον από του μνημείου είχε δε αυτές τρόμος και έκστασης και ουδεν είπον εφοβόντοναν. Son.